Δεν θέλω τίποτα άλλο. Πέρα να μιλήσω απλά. Να μου δοθεί ετούτη η χάρη. Γιατί και το τραγούδι το φορτώσαμε με τόσες μουσικές που σιγά σιγά βουλιάζει. Και την τέχνη μας τη στολίσαμε τόσο πολύ που φαγώθηκε από τα μαλάματα το πρόσωπό της. Κι είναι καιρός να πούμε τα λιγοστά μας λόγια, γιατί αύριο η ψυχή μας κάνει πανιά. Κάτω στην άκρη του γυαλού χωριατοπούλες πλέναν. Πλέναν τα ρούχα κι άπλωναν και με την άμμο επέζαν. Φύσηξε ένας κακός θρακιάς, φύσηξε τραμουντάνα και κάποιας ανασήκωσε το γυροφούστανό της και εφάνει. Εφάνει τ' άσπρο πόδι της, κατάζαρκο, ως το γόνα. Κι έλαμψε ολόγυρα ο γυαλός, κι έλαμψε ο κόσμος όλος. Ο νιός ψαράς που διάβαινε στην άκρη από τη λίμνη, βλέποντας γόνατο γυμνό, ζωγραφισμένο πόδι, με φάει χωρίς να πιει κρασί και από το νου του βγαίνει. Κοίνα που φτάσαμε εδώ, χωρίς αποσκευές, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι. Ονειρεύτηκα έναν καλύτερο κόσμο. Φτωχή ανθρωπότητα. Δεν μπόρεσες ούτε ένα κεφάλαιο να γράψεις ακόμα. Σαν σανίδα, από θλιβερό ναυάγιο, ταξιδεύει η γυραιά μας Ήπειρος. Άλλα τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Βέβαια, αγάπησε τα ιδανικά της ανθρωπότητας, αλλά τα πουλιά πετούσαν πιο πέρα. Σκληρός, άκαρδος κόσμος, που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Άλλα τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Ύστερα ανακάλυψαν την πηξίδα για να πεθαίνουν και αλλού, και την απληστία για να μένουν νεκροί για πάντα. Αλλά καθώς βραδιάζει, ένα φλάουτο κάπου ή ένα άστρο συνηγορεί για όλη την ανθρωπότητα. Άλλα τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Καθώς μένω στο δωμάτιό μου έρχονται άξαφνα φαϊνές ιδέες. Φοράω το σακάκι του πατέρα κι έτσι είμαστε δύο. Κι αν κάποτε με άκουσαν να γαυγίζω, ήταν για να δώσω έναν αέρα εξοχής στο δωμάτιο. Άλλα τα βράδια,
τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Κάποτε θα αποδίδουμε δικαιοσύνη με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί, σαν ένα τραγούδι που καθώς βρέχει παίρνει το μέρος των φτωχών. Αλλά τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη, τι όμορφα, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Δώσ' μου το χέρι σου, Έμαθα πως να μεγαλώνεις δεν σημαίνει μονάχα να κλείνεις χρόνια. Πως η σιωπή είναι η καλύτερη απάντηση όταν ακούς ανοησίες. Πως να εργάζεσαι δεν σημαίνει μονάχα να κερδίζεις χρήματα. Πως οι φίλοι αποκτούνται δείχνοντας το πραγματικό μας πρόσωπο. Πως οι αληθινοί και πραγματικοί φίλοι βρίσκονται πάντα κοντά μας. Πως τα χειρότερα πράγματα κρύβονται μέσα σε μια καλή εμφάνιση. Πως η φύση είναι το πιο όμορφο δημιούργημα σε αυτή τη ζωή. Πως όταν σκέφτομαι πως γνωρίζω τα πάντα, ακόμη δεν γνωρίζω τίποτα. Πως μια μοναδική ημέρα μπορεί να είναι πολύ σπουδαιότερη από πολλά χρόνια. Πως μπορείς να συνομιλήσεις με τα αστέρια. Πως μπορείς να εξομολογηθείς στο φεγγάρι. Πως μπορείς να ταξιδέψεις στο άπειρο. Πως είναι υγιές να ακούς όμορφα και καλά λόγια. Πως το να είσαι ευγενικός κάνει καλό στην υγεία. Πως είναι αναγκαίο να ονειρεύεσαι. Πως μπορείς να είσαι παιδί για όλη τη ζωή. Πως η ύπαρξή μας είναι ελεύθερη. Πως ο Θεός δεν απαγορεύει τίποτα στο όνομα της αγάπης. Πως το να κρίνεις και να κατακρίνεις τον εαυτό σου δεν έχει σημασία, όταν αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι η εσωτερική γαλήνη. Και τέλος, έμαθα πως δεν μπορείς να πεθάνεις για να μάθεις να ζεις. Την πρώτη νύχτα πλησιάζουνε και κλέβουν ένα λουλούδι από τον κήπο μας και δεν λέμε τίποτα. Τη δεύτερη νύχτα δεν κρύβονται πλέον, περπατούν στα λουλούδια. Σκοτώνουν το σκυλί μας και δεν λέμε τίποτα. Ώσπου μια μέρα, την πιο διάφανη από όλες, μπαίνουν άνετα στο σπίτι μας. Ληστεύουν το φεγγάρι μας, γιατί ξέρουν το φόβο μας, που πνίγει τη φωνή στο λαιμό μας. Και επειδή δεν είπαμε τίποτα, πλέον δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Μες στην υπόγεια την ταβέρνα, μες σε καπνούς και σε βρισχές, απάνω στρίγγλιζε λατέρνα. Όλη παρέα πίναμε ψες. Και ψες, σαν όλα τα βραδάκια, να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Σφιγγόταν ο ένας πλάι στον άλλο και κάπου ευτιούσε κατά γης. Ω, πόσο βάσανο μεγάλο, το βάσανο είναι της ζωής. Όσο κι ο νους να τυραννιέται, άσπρη ημέρα δεν θυμιέται. Ήλιε και θάλασσα γαλάζα και βάθος τάσο του ουρανού, ό,τι αυγής κροκάτη γάζα, γαρούφαλα του δειλινού. Λάμπετε, σβήνετε μακριά μας, χωρίς να μπείτε στην καρδιά μας. Φταίει το ζαβό το ριζικό μας,
φταίει ο Θεός που μας μισεί, φταίει το κεφάλι το κακό μας, φταίει πρώτα απ' όλα το κρασί. Ποιος φταίει, ποιος φταίει? Κανένα στόμα δεν το βρε και δεν το είπε ακόμα. Έτσι στη σκοτεινή ταβέρνα πίνουμε πάντα εμείς σκυφτοί, σαν τα σκουλίκια κάθε φτέρνα, όπου μας έβρι μας πατεί. Δειλοί, μοιραίοι κι άβουλοι αντάμα, προσμένουμε ίσως κάποιο θάμα. Στην υπόγεια την ταβέρνα, μέσα καπνούς και σαβιστές, απάνω στριγκλίζε η λατέρνα, όλη παρέα πίναμε ψες. Απάνω στριγκλίζε η λατέρνα, όλη παρέα πίναμε ψες. Εψέσαν όλα τα βραδάκια, να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Εψέσαν όλα τα βραδάκια, να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Σφιγγόταν ο ένας πηδάει στον άλλον και κάπου ευτούσε κατά γης. Όπως ο βάσανο μεγάλο, το βάσανο είναι της ζωής. Όπως ο βάσανο μεγάλο, το βάσανο είναι της ζωής. Όσο κι ο νους αντιραγνιέται, άσπρην ημέρα να θυμιέται. Όσο κι ο νους αντιραγνιέται, άσπρην ημέρα να θυμιέται. Και θάλασσα γαλάζια και βάθος του άσωτου ουρανού, ό,τι σ' κρόκατη γάζα, γαρουφαλά του δειλινού. Ό,τι σ' κρόκατη γάζα, γαρουφαλά του δειλινού. Λάμπετε σβήνετε μακριά μας, χωρίς να μπείτε στην καρδιά μας. Λάμπετε σβήνετε μακριά μας, χωρίς να μπείτε στην καρδιά μας. Ποιος έχτισε τη Θήβα την Εφτάπηλη? Στα βιβλία δεν βρίσκεις παρά των βασιλιάδων τα ονόματα. Οι βασιλιάδες κουβαλήσαν τα γκονάρια. Και τη χιλιοκαταστραμμένη Βαβυλώνα, ποιος την ξανάχτισε τόσες φορές? Σε τι χαμόσπιτα της λίμας της Χρυσόλαμπρης ζούσαν οι οικοδόμοι? Τη νύχτα που το συνοικό τείχος αποτελειώσαν, πού πήγανε οι χτίστες? Η Μεγάλη Ρώμη είναι γεμάτη αψίδες τριάμβου. Ποιος τις έστησε? Πάνω σε ποιους τριαμβεύσανε οι Καίσαρες? Το Βυζάντιο, το χιλιοτραγουδισμένο, μόνο παλάτια είχε για τους κατοίκους του. Ακόμα και στη μυθική Ατλαντίδα, τη νύχτα που τη ρούφηξε η θάλασσα, τα αφεντικά βουλιάζοντας με ουρλιαχτά τους σκλάβους τους καλούσαν. Ο νεαρός Αλέξανδρος υπόταξε τις Ινδίες, μονάχος του. Ο Καίσαρας νίκησε τους Γαλάτες. Δεν είχε ούτε ένα μάγειρα μαζί του. Ο Φίλιππος της Ισπανίας έκλαψε όταν η αρμάδα του βυθίστηκε.
Δεν έκλαψε τάχα άλλος κανένας. Ο Μέγας Φρυδερίκος κέρδισε τον 7χρονο τον πόλεμο. Ποιος άλλος τον εκέρδισε? Κάθε σελίδα και μία νίκη. Ποιος μαγείρεψε τα νικητήρια συμπόσια? Κάθε 10 χρόνια και ένας μεγάλος άντρας. Ποιος πλήρωσε τα έξοδα? Πόσες και πόσες ιστορίες, πόσες και πόσες απορίες. Έντιμε άνθρωπε, κύριε Παντηλή, έχεις κατάστημα κάπου στη γη. Πολλά σε εμπόρευμα, βγάζεις λεφτά, πολλά λεφτά, πολλά λεφτά. Τις Κυριακές πρωί στην εκκλησιά, σταυροκοπιέσαι στην Παναγιά. Έντιμε άνθρωπε, κύριε Παντηλή, έχεις και σύζυγο, κόρη, παιδί, μοντέρνα έπιπλα, έχρωμη TV, τρως τροφή πνευματική, μακριά από κόμματα, μη βρεις μπελά, πατρίς, θρησκεία και φαμιλιά. Έντιμε άνθρωπε, κύριε Παντηλή, τι και πεθαίνουν πάνω στη γη, χιλιάδες άνθρωποι χωρίς ψωμί, μαύρη, λευκή ή κίτρινη. Ο γιος σου μοναχά να είναι καλά, να αφήσεις το όνομα και τον παρά. Έντιμε άνθρωπε, κύριε Παντηλή, σκεύρωσες, σάπεσες στο μαγαζί, την νιώτη ξόδεψες και την ορμή, για τη δραχμή, για το πετσί. Δίπλα σου το όνειρο, η ζωή και το φως, μα εσύ στο κοφάρι σου κλεισμένος εντός. Ξέρεις πως δώσανε, κύριε Παντηλή, άλλοι τα νιάτα τους και τη ζωή, να γίνει το όνειρο φέτα ψωμί, να φας και εσύ, κύριε Παντηλή? Και εσύ, τι έδωσες, κύριε Παντηλή? Πες μας, τι έκανες σε αυτή τη γη? Πες μας, τι άφησες κληρονομιά που να εμπνέει τη νέα γενιά? Έντιμε άνθρωπε, κύριε Παντηλή, έντρομε, άβουλη σύ φασουλή, βρώμησε στο όνειρο και την ψυχή, άδειο πετσί, χωρίς πνοή. Έντιμοι άνθρωποι, νέα γενιά, θάψτε τους έντιμους μες στα Σπαρτά και αυτούς που φτιάξανε τον Παντηλή, σκουπίδι άχρηστο σε αυτή τη γη. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις. Τα χείλια σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα ούτε ένα βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πιατριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων. Κάθε χειρονομία σου να γκρεμίζει την αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια. Αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή αν κοιτάξεις το ηλιοβασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς. Εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κάτω από τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να αφήσεις τη μάνα, την αγαπημένη, το παιδί σου. Δεν θα διστάσεις. Θα απαρνηθείς τη λάμπα σου και το ψωμί σου. Θα απαρνηθείς την βραδινή ξεκούραση στο σπιτικό κατόφλι για τον τραχύδρομο που πάει στο αύριο. Μπροστά σε τίποτα δεν θα δειλιάσεις και ούτε θα φοβηθείς. Το ξέρω. Είναι όμορφο να ακούς μια φυσαρμόνικα το βράδυ, να κοιτάς ένα άστρο να ονειρεύεσαι. Είναι όμορφο σκυμμένος πάνω από το κόκκινο στόμα της αγάπης σου, να την ακούς, να σου λέει τα όνειρά της για το μέλλον. Μα εσύ πρέπει να τα αποχαιρετήσεις όλα αυτά και να ξεκινήσεις. Γιατί εσύ είσαι υπεύθυνος για όλες τις φυσαρμόνικες του κόσμου, για όλα τα άστρα, για όλες τις λάμπες, για όλα τα όνειρα. Αν
Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Αποβραδείς την απομόνωση. Θα γράψεις ένα μεγάλο τρυφερό γράμμα στη μάνα σου. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονοματός σου και μια λέξη. Ειρήνη. Σαν άγραφες όλη την ιστορία της ζωής σου. Να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Να μπορείς να σταθείς μπροστά στα 6 ντουφέκια, σαν να στεκόσουν μπροστά, σ' ολάκερο το μέλλον. Να μπορείς απάνω από την ομοβροντία που σε σκοτώνει εσύ, να ακούς τα εκατομμύρια των απλών ανθρώπων που τραγουδώντας πολεμάνε για την ειρήνη, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Χρυσάκια κάθε τόσο, για να δοθεί η υπηκότητα νεκρού των κεκοιμημένων δούλων σου. Ήψιστε, τι εννοείς, άλλο νεκρός και άλλο δούλος. Και από πότε επιτρέπεται να κοιμούνται έτσι βαθιά ατιμόρυτοι οι δούλοι των κεκοιμημένων δούλων σου. Θεέ μου, αν απελευθερώνει ο θάνατος, όπως μας το υπόσχεται παρήγορη γλυκητάτη αβεβαιότης, εσύ γιατί τον θες, ντε και καλά δουλέμπορο. Των κεκοιμημένων. Περί ύπνου πρόκειται, Κύριε, μότο κολλάει ύπνος του νεκρού. Έτσι εύκολα νηστάζει η απώλεια της ζωής. Εδώ εμείς δούλοι του απάνω κόσμο ακόμα, κι όμως ποιος κλείνει μάτι. Αν δεν τον ανουρίσει όπως ξέρει, μόνο η γιαγιά του η αβεβαιότης, με τη γλυκιά της ρόδινη αφύπνιση. Κύριε, μήπως όταν ενέκρινες αυτούς, τους ανελαίητους ανταγωνιστικούς ψαλμούς, ήσουν ακόμη άνθρωπος? Δεν ανησύχησε ο Νέρον όταν άκουσε του Δελφικού Μαντίου τον χρησμό. Τα 73 χρόνια να φοβάται. Είχε καιρό ακόμη να χαρεί. 30 χρονών είναι. Πολύ αρκετή είναι η διορία που ο Θεός τον δίδει για να φροντίσει για τους μέλλοντας κινδύνους. Τώρα στη Ρώμη θα επιστρέψει κουρασμένος λίγο, αλλά εξαίσια κουρασμένος από το ταξίδι αυτό που ήταν όλο μέρες απολαύσεως, στα θέατρα, στους κήπους, στα γυμνάσια, των πόλεων της Αχαΐας Εσπέρες, των γυμνών σωμάτων οι ειδονοί προπάντων. Αυτά ο Νέρον. Και στην Ισπανία ο Γάλβας. Κρυφά το στράτευμά του συναθρίζει και το ασκεί. Ο γέροντας, ο 73 ετών άνθρωπος. Κι αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως τη θέλεις, τούτο προσπάθησε τουλάχιστον όσο μπορείς. Μην την εξευτελίζεις μες στην πολυσυνάφεια του κόσμου, μες στις πολλές κινήσεις και ομιλίες. Μην την εξευτελίζεις πιένοντάς την, γυρίζοντας συχνά και εκθέτοντάς την στον σχέσεων των συναναστροφών και στην καθημερινή ανοησία, ώσπου να γίνεις σαν μια ξένη πορτική. Εύκολα μπορείς να φέρεις βόλτα έναν λαό. Φτάνει μονάχα να του πεις ότι κινδυνεύει η χώρα και να καταγγείλεις όποιον διαφωνεί πως δεν είναι πατριώτης και πως εκθέτει τη χώρα σε κίνδυνο. Αυτό το δόγμα εφαρμόζουν πιστά οι ομιλούσες γραβάτες, οδηγώντας τις κοινωνίες και τους λαούς στην εξαθλίωση και στην αποκτήνωση. Ως πότε θα τους ακούμε, ως πότε θα τους υποφέρουμε, ως πότε θα τους ανεχόμαστε, ως πότε και εμείς τι περιμένουμε, ότι οι κουφοί παραχωρήσεις θα μας κάνουν και οι αχόρταγοι κάτι θα μας δώσουν. Οι λύκοι θα μας ταΐσουν αντί να μας καταβροχθήσουν. Από φιλία θα μας προσκαλέσει η τίγρη να τις βγάλουμε τα δόντια. Τέτοια περιμένουμε.
δεν έχω γράψει ποίηματα. Μέσα σε κρότους κύλησε η ζωή μου. Τη μίαν ημέρα έτρεμα, την άλλη αλατρίχιαζα. Μέσα στο φόβο πέρασε η ζωή μου. Δεν έχω γράψει ποίηματα. Μόνο σταυρούς σε μνήματα καρφώνω. Κοντά στα κύματα θα χτίσω το παλάτι μου. Θα βάλω πόρτες με αλυσίδες και παγόνια και μες στην θάλασσα θα ρίξω το κρεβάτι μου, γιατί κι οι έρωτες μου φάγανε τα χρόνια. Να κοιμηθώ στο πάτωμα, να κλείσω και τα μάτια, γιατί υπάρχουν κι άτομα που γίνονται κομμάτια. Ξύπνα μεσάνυχτα κι ανοίγω το παραθύρο και αυτό που κάνω ποιος σου το είπε αδυναμία, που λογαριάζω το μηδέν μου με το άπειρο και βρίσκω ανάπηρο τον κόσμο στα σημεία. Να κοιμηθώ στο πάτωμα, να κλείσω και τα μάτια, γιατί υπάρχουν κι άτομα που γίνονται κομμάτια. Να κοιμηθώ. Πριν από χρόνια, σε ένα μακρινό μου ταξίδι, σε μια έρημη ακτή κάπου στην Αφρική, συνάντησα έναν ταξιδιώτη από άλλο πλανήτη, που μέσα στο διάστημα είχε χαθεί. Με ρώτησε πώς το λένε αυτό το αστέρι που από κακή του τύχη είχε χαθεί. Του είπα, είναι ο τρίτος πλανήτης από τον ήλιο και όπως εμείς τον λέμε Γη. Με κοίταξε με αληθινή απορία. Μου είπε, νόμιζε πως ο πλανήτης αυτός είχε χαθεί.
τα μακρινά τους αστεροσκοπεία είχαν σημειώσει μια μεγάλη καταστροφή. Τότε του μίλησα για τη Χιροσίμα και για τον Ναγκασάκι. Με έπιασε το παράπονο και έκλαψα σαν παιδί. Του είπα, 6.000 χρόνια οι άνθρωποι πολεμάνε, κύριε. Άνθρωπος με άνθρωπο, λαός με λαό, μαζί. Του είπα, 6.000 χρόνια οι άνθρωποι πολεμάνε, κύριε. Αλλά η γη ακόμα ζει, ακόμα ζει. Αυτός μου μίλησε για τον μακρινό του πλανήτη. Μου είπε πως τον κυβερνάνε 12 σοφοί. Μετά με ρώτησε για τις δικές μας κυβερνήσεις, πώς οι σοφοί κυβερνάνε τη γη. Εδώ του είπα, είναι αλλιώς τα πράγματα, κύριε. Δεν κυβερνάνε πάντοτε σοφοί. Πολλές φορές κυβερνάνε οι αλητήριοι. Αρκετές φορές κυβερνάνε και οι τρελοί. Τότε του μίλησα για τον έρωτα και για τον Χίτλερ, για τα στρατόπεδα συγκεντρώσεως και για τους Ναζί. Του είπα πώς σκοτώναν οι SS τους ανθρώπους. Χίλιους, σαν τα πρόβατα, κύριε. Αλλά η γη ακόμα ζει, ακόμα ζει. Κοίταξε γύρω το τη θάλασσα, τα πανέμορφα δάση. Μου είπε, είναι το πιο όμορφο αστέρι που έχω δει. Με ρώτησε αν μπορούσε να κόψει ένα κλονάρι από ένα δέντρο και μια πέτρα να πάρει μαζί του για να θυμάται τη γη. Πήρα την πέτρα από τα χέρια του και τη φίλησα με αγάπη. Απόρρισε και με ρώτησε γιατί. Του είπα, δεν υπάρχει μια πέτρα σε αυτόν τον πλανήτη, κύριε, ανθρώπινο αίμα να μην έχει ποτιστεί. Πολύ αίμα έχει χυθεί εδώ πάνω, κύριε, αλλά η γη ακόμα ζει, ακόμα ζει. Καλότυχοι νεκροί που λησμονάνε την πίκρα της ζωής. Όντας βυθίσει ο ήλιος και το σούρουπο ακλουθήσει, μην τους κλαις, ο καημός σου όσος και να'ναι. Τέτοιαν ώρα οι ψυχές διψούν και πάνε στις λησμονιάς στην κρουσταλένια βρύση. Μαβούρκο στο νεράκι θα μαυρίσει, ας τάξει για αυτές δάκρυ όθη αγαπάνε. Κι αν πιούν θολό νερό, ξαναθυμούνται, διαβαίνοντας λιβάδια από σφοδίλι, πόνους παλιούς που μέσα τους κοιμούνται. Αν δεν μπορείς παρά να κλαις το δίλη, τους ζωντανούς τα μάτια σου αστρινήσουν. Θέλουν, μα δεν βολεί να λησμονήσουν. Στο φτηνό ξενοδοχείο και στα σεντόνια των ποδών, μες σε καθρέφτες δίχως μνήμη θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Γλίστρουν τα όνειρα στον ύπνο όπως τα τρένα στον σταθμό και στην ανάσα σου γεύω κάποιο αρχαίο σκηνικό και στην ανάσα σου γυρεύω κάποιο αρχαίο σκηνικό. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια που σε τόσο μοναχή νιώθεις πως γέρνας τα βράδια και χρωστάς μες στη ζωή. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια και πολύ σε τρελή που όλα ψάχνεις στα σκοτάδια, μήπως κάτι είχε συμβεί. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια, ίσως πάλι θες κι εσύ.
χτίδα φως, περνά τις βρύγες και σβήνει αυτά που γίναν χθες. Πως μπλέκουν λέω οι ιστορίες και των ανθρώπων οι τροχές μες στο φτηνό ξενοδοχείο και στα σεντόνια των πολλών, μες σε καθρέφτες δίχως μνήμη θα τελειώσουμε λοιπόν. Μες σε καθρέφτες δίχως μνήμη θα τελειώσουμε λοιπόν. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια που σε τόσο μοναχή νιώθεις πως γέρνας τα βράδια και χρωστάς μες στη ζωή. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια και πολύ σε τρελή που όλο ψάχνεις στα σκοτάδια μήπως κάτι είχε συμβεί. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια, ίσως πάλι φταίς κι εσύ. Αργοπεθαίνει όποιος γίνεται σκλάβος της συνήθειας, επαναλαμβάνοντας κάθε μέρα τις ίδιες διαδρομές. Όποιος δεν αλλάζει περπατησιά, όποιος δεν διακινδυνεύει και δεν αλλάζει χρώμα στα ρούχα του, όποιος δεν μιλάει σε όποιον δεν γνωρίζει. Αργοπεθαίνει όποιος αποφεύγει ένα πάθος, όποιος προτιμά το μαύρο για το άσπρο. Αργοπεθαίνει όποιος δεν αναποδογυρίζει το τραπέζι, όποιος δεν είναι ευτυχισμένος στη δουλειά του, όποιος δεν διακινδυνεύει τη βεβαιότητα για την αβεβαιότητα, για να κυνηγήσει ένα όνειρο, όποιος δεν επιτρέπει στον εαυτό του τουλάχιστον μια φορά στη ζωή του να αποφύγει τις εχέφρονες συμβουλές. Αργοπεθαίνει όποιος δεν ταξιδεύει, όποιος δεν διαβάζει, όποιος δεν ακούει μουσική, όποιος δεν βρίσκει σαγήνη στον εαυτό του. Αργοπεθαίνει όποιος καταστρέφει τον έρωτά του, όποιος δεν επιτρέπει να τον βοηθήσουν, όποιος περνά τις μέρες του παραπονούμενος για την τύχη του ή την ασταμάτητη βροχή. Αργοπεθαίνει όποιος εγκαταλείπει μια ιδέα πριν την αρχίσει, όποιος δεν ρωτά για πράγματα που δεν γνωρίζει. Αποφεύγουμε το θάνατο σε μικρές δόσεις όταν θυμόμαστε πάντοτε ότι για να είσαι ζωντανός χρειάζεται μια προσπάθεια πολύ μεγαλύτερη από το απλό γεγονός της αναπνοής. Μόνο η ένθερμη υπομονή θα οδηγήσει στην επίτευξη μιας λαμπρής ευτυχίας. Αν δεν μου δίνες την ποίηση, Κύριε, δεν θα είχα τίποτα για να ζήσω. Αυτά τα χωράφια δεν θα ήταν δικά μου. Ενώ τώρα ευτύχησα να έχω μιλιές, να πετάξουν κλόνους οι πέτρες μου, να γιομίσουν οι φούχτες μου ήλιο, η ερημός μου λαό, τα περβόλια μου αηδόνια. Λοιπόν, πώς σου φαίνονται? Είδες τα στάχια μου, Κύριε, είδες τα αμπέλια μου, είδες τι όμορφα που πέφτει το φως στις γαλήνιες κοιλάδες μου. Και έχω ακόμα καιρό. Δεν ξεχέρσωσα όλο το χώρο μου, Κύριε, μα ανασκάφτει ο πόνος μου και ο κλήρος μου μεγαλώνει. Ασωτεύω το γέλιο μου σαν ψωμί που μοιράζεται. Όμως δεν ξοδεύω τον ήλιο σου άδικα. Δεν πετώ ούτε ψίχουλο από ό,τι μου δίνεις. Γιατί σκέφτομαι την ερμιά και τις κατεβασιές του χειμώνα. Γιατί θα έρθει το βράδυ μου. Γιατί φτάνει όπου να είναι το βράδυ μου, Κύριε. Και πρέπει να έχω κάνει πριν φύγω την καλύβα μου εκκλησιά για τους τσοπάνιδες της αγάπης. Ταξίδευες κυνηγημένοι από τη μοίρα σου για την καταλευκή μα πένθη ελβετία.
στον τεκ. Σε μια σεζλόγκ πεσμένη κάτωχρη απ' την γνωστή και θλιβερότατη αιτία. Πάντοτε ανήσυχα οι δικοί σου σε τριγύριζαν, μα εσύ κοιτάζοντας τα μάτια διαφορούσες. Σ' ό,τι σου λέγαν πικρογέλαγες γιατί ένιωθες πως για την χώρα του θανάτου μπορούσες. Κάποια βραδιά που από το στρομπόι περνούσαμε, είπε σε κάποιον γελαστήσε τον αστείου. Πως μοιάζει το άρρωστο κορμί μου καθώς καίγεται με την κορφή την φλεγωμένη του ηφαιστείου. Κι ύστερα σ' στη Μαρσίλια σαν εχάθηκες μέσα στον θόρυβο χωρίς να στρέψεις πίσω. Κι εγώ που μόνο την υγρή έκταση αγάπησα, λέω πως εσένα θα μπορούσα να αγαπήσω. Ταξίδευες κυνηγημένη από την μοίρα σου για την κατάλευκη μ' απένθυμη Ελβετία. Πάντα στο τρέξ σε μια σεζλόγκ πεσμένη κάτωχρη απ' τη γνωστή και θλιβερότατη αιτία. Πάντοτε ανήσυχα οι δικοί σου σε τριγύριζαν, μα εσύ κοιτάζοντας τα μάτια αδιαφορούσες. Σ' ό,τι σου λέγαν πικρογέλαγες γιατί ένιωθες πως για τη χώρα του θανάτου διπορούσες. Κάποια βραδιά που από το στρόμπολι περνούσαμε, είπε σε κάποιον γελαστή σε το δαστείο πως μοιάζει το άρρωστο κορμί μου καθώς καίγεται με την κορφή την φλεγωμένη του ηφαιστείου. Κι ύστερα εσύ είδα στη Μαρσίλια σαν χάθηκες μέσα στον θόρυβο χωρίς να στρέψεις πίσω. Κι εγώ που μόνο την υγρή έκταση αγάπησα, λέω πως εσένα θα μπορούσα να αγαπήσω. Θέλω να φιλήσω το φεγγάρι απόψε
Να ζεστάνω με τα χέρια μου τον ήλιο. Να στολίσω με το γλυκό χαμόγελό σου τον κόσμο και να γεμίσω τα καΐκια στα λιμάνια με όνειρα. Θέλω να σημαδέψω το άπειρο με το κορμί μου απόψε. Να πλέξω στα μάτια των λουλουδιών τα μυστικά του αιώνα. Να βαστάζω στη λάμψη των αστηριών το φιλί μιας παλάμης και να πληρώνω τα ανθόφυλλα της καρδιάς σου με το αίμα μου. Να μην χορταίνουν οι καθρέφτες του πελάγους τα κύματα της ματιάς σου. Στη στροφή τα γέρα να βλύζουν τα παιδικά μου όνειρα. Να ρηγεί το ποτάμι πάνω στα πετράδια της άνοιξης και να κελαρίζουν στα φύλλα της τα τραγούδια που γράφουν τα χρώματα. Θέλω απόψε μονάχα ένα χάδι σου. Να κεράσω τους αμίλητους θεούς με τα λόγια σου. Καμιά φορά λέω να αλλάξω ουρανό, μα δεν υπάρχουν δρόμοι. Κι άλλη φορά σκέφτομαι πόσο σ' αγαπώ και σου ζητώ συγγνώμη. Τώρα δεν είμαστε παιδιά, να έχουμε φως μες στην καρδιά, να μας σκεπάζει. Μα σ' αγαπώ σου το έχω πει και η αγάπη σου σαν Κυριακή με ξεκουράζει. Καμιά φορά λέω να αλλάξω ουρανό, μα δεν υπάρχουν δρόμοι. Κι άλλη φορά σκέφτομαι πόσο σ' αγαπώ και σου ζητώ συγγνώμη. Βλέπεις πως άλλαξε ο καιρός και έγινε ο κόσμος βροχερός, όλο χαλάζει. Μα σ' αγαπώ, σου το έχω πει κι αν όλα μοιάζουν φυλακή δεν με τρομάζει. Καμιά φορά λέω να αλλάξω ουρανό, μα δεν υπάρχουν δρόμοι. Κι άλλη φορά σκέφτομαι πόσο σ' αγαπώ και σου ζητάω συγγνώμη. Καμιά φορά λέω να αλλάξω ουρανό, μα δεν υπάρχουν δρόμοι. Κι άλλη φορά σκέφτομαι πόσο σ' αγαπώ και σου ζητάω συγγνώμη. Καμιά φορά
παλιό ρολόι του μικρού σταθμού στάθηκε στην ώρα του αποχωρισμού. Είχε βασιλέψει και με φύλαγες. Κοίταζες τα τρένα και δεν μίλαγες. Χάθηκες μέσα στα πόβραδο, μέσα στην πόρα, στον καπνό και τη νυχτιά. Κι έγινε το Σαββατόβραδο ένα λουλούδι πεταμένο στη φωτιά. Στο παλιό μας σπίτι κάθε δειλινό βγαίνω στο κατόφλι και σε καρτερώ. Και περνούν τα τρένα και σφυρίζουνε, μα τα χελιδόνια δεν γυρίζουνε. Χάθηκες μέσα στα πόβραδο, μέσα στην πόρα, τον καπνό και τη νυχτιά. Κι έγινε το Σαββατόβραδο ένα λουλούδι πεταμένο στη φωτιά. Του μικρού σταθμού στάθηκε στην ώρα του αποχωρισμού. Είχε βασιλέψει και με φύλαγες. Κοίταζε στα τρένα και δεν μίλαγες. Χάθηκες μέσα στα πόβραδο, μέσα στην πόρα, τον καπνό και τη νυχτιά. Και έγινε το Σαββατόβραδο ένα λουλούδι πεταμένο στη φωτιά. Χάθηκες μέσα στα πόβραδο, μέσα στην πόρα, τον καπνό και τη νυχτιά. Και έγινε το Σαββατόβραδο ένα λουλούδι πεταμένο στη φωτιά. Στο παλιό μας σπίτι κάθε δειλινό βγαίνω στο κατόφλι και σε καρτερώ και περνούν τα τρένα και σφυρίζουνε, μα τα χελιδόνια δεν γυρίζουνε. Χάθηκες μέσα στα πόβραδο, μέσα στην πόρα, τον καπνό και τη νυχτιά. Και έγινε το Σαββατόβραδο ένα λουλούδι πεταμένο στη φωτιά. Χάθηκες μέσα στα πόβραδο, μέσα στην πόρα, τον καπνό και τη νυχτιά. Και έγινε το Σαββατόβραδο ένα λουλούδι πεταμένο στη φωτιά. Είμαστε κάτι ξεχαρβαλωμένες κιθάρες. Ο άνεμος όταν περνάει, στίχους, ήχους παράφωνους ξυπνάει στις χορδές που κρέμονται σαν καδένες. Είμαστε κάτι απίστευτες αντένες. Υψώνονται σαν δάχτυλα στα χάη,
στην κορυφή του στάπυρο αντιχάει, μα γρήγορα θα πέσουνε σπασμένες. Είμαστε κάτι διάχυτες αντένες, αισθήσεις χωρίς ελπίδα να συγκεντρωθούμε. Στα νεύρα μας μπερδεύεται όλη η φύση. Στο σώμα, στην ενθύμηση πονούμε. Μας διώχνουνε τα πράγματα και η ποίηση είναι το καταφύγιο που φθονούμε. Βρες χρόνο για δουλειά. Αυτό είναι το τίμημα της επιτυχίας. Βρες χρόνο για σκέψη. Αυτό είναι η πηγή της δύναμης. Βρες χρόνο για παιχνίδι. Αυτό είναι το μυστικό της αιώνιας νιώτης. Βρες χρόνο για διάβασμα. Αυτό είναι το θεμέλιο της γνώσης. Βρες χρόνο να είσαι φιλικός. Αυτό είναι ο δρόμος προς την ευτυχία. Βρες χρόνο για όνειρα. Αυτά θα τραβήξουν το όχημά σου στα αστέρια. Βρες χρόνο να αγαπάς και να αγαπιέσαι. Αυτό είναι το προνόμιο των θεών. Βρες χρόνο να κοιτάς ολόγυρά σου. Είναι πολύ σύντομη η μέρα για να είσαι εγωιστής. Βρες χρόνο να γελάς. Αυτό είναι η μουσική της ψυχής. Βρες χρόνο να είσαι παιδί, για να νιώθεις αυθεντικά ανθρώπινος. Το όνειρο του παιδιού είναι η ειρήνη. Το όνειρο της μάνας είναι η ειρήνη. Τα λόγια της αγάπης κάτω από τα δέντρα είναι η ειρήνη. Η ειρήνη είναι ένα ποτήρι ζεστό γάλα και ένα βιβλίο μπροστά στο παιδί που ξυπνάει. Κοριτσάκι μου, μέσα στο βουβό πηγάδι του φεγγαριού, σου πέσε απόψε το πρώτο δαχτυλίδι σου. Δεν πειράζει. Αργότερα θα φτιάξεις άλλο, να παντρευτείς τον κόσμο μες στον ήλιο. Γιατί δεν είναι, κοριτσάκι, να μάθεις μόνο εκείνο που είσαι, εκείνο που έχεις γίνει. Είναι να γίνεις ό,τι ζητάει η ευτυχία του κόσμου. Άλλη χαρά δεν είναι πιο μεγάλη από τη χαρά που δίνεις. Να το θυμάσαι, κοριτσάκι. Κοριτσάκι μου, θέλω να σου φέρω τα φαναράκια των κρίνων, να σου φέγγουν τον ύπνο σου. Θέλω να σου φέρω ένα περιβολάκι ζωγραφισμένο με λουλουδόσκονη, πάνω στο φτερό μιας πεταλούδας, να σεριανάει το γαλανό όνειρό σου. Θέλω να σου φέρω ένα σταυρουλάκι αυγινό φως, 2 αχτίνες σταυρωτές από τους στίχους μου, να σου ξορκίζουν το κακό, να σου φωτάνε μη σκοντάψεις. Πρωινό άστρο. Κοριτσάκι μου, θέλω να σου φέρω το φαναράκι των κρίνων, να σου φέγγουν στον ύπνο σου. Κοιμήσου, κοριτσάκι, είναι μακρύς ο δρόμος, πρέπει να μεγαλώσεις. Είναι μακρύς, μακρύς, μακρύς ο δρόμος. Το παιδί μου κοιμήθηκε και εγώ τραγουδάω. Δύσκολα είναι, κοριτσάκι, στην αρχή. Τι να πεις, δεν ξέρεις. Δύσκολα είναι στην αρχή. Γιατί δεν είναι, κοριτσάκι, να μάθεις μόνο εκείνο που είσαι, εκείνο που έχεις γίνει. Είναι να γίνεις ό,τι ζητάει η ευτυχία του κόσμου. Είναι να φτιάχνεις, κοριτσάκι, την ευτυχία του κόσμου. Άλλη χαρά δεν είναι πιο μεγάλη από τη χαρά που δίνεις. Να το θυμάσαι, κοριτσάκι. Δεν τραγουδώ παρά γιατί μ' αγάπησες τα περασμένα χρόνια. Και σε ήλιο, σε καλοκαιριού προμάντεμα και σε βροχή, σε χιόνια, δεν τραγουδώ παρά γιατί μ' αγάπησες. Μόνο γιατί με κράτησες στα χέρια σου μια νύχτα και με φίλησες στο στόμα. Μόνο γι' αυτό είμαι ωραία, σαν κρινολάνυχτο και έχω ένα ρίγο στην ψυχή μου ακόμα. Μόνο γιατί με κράτησες στα χέρια σου. Μόνο γιατί τα μάτια σου με κοίταξαν
ψυχή στο βλέμμα. Περήφανα στολίστηκα το υπέρτατο της ύπαρξής μου στέμμα, μόνο γιατί τα μάτια σου με κοίταξαν. Μόνο γιατί όπως πέρνα με καμάρωσες και στη ματιά σου να περνάει, είδα τη λιγερή σκιά μου ως όνειρο να παίζει, να πονάει. Μόνο γιατί όπως πέρνα με καμάρωσες. Γιατί διστακτικά σαν να με φώναξες και μου άπλωσες τα χέρια και είχα μες στα μάτια μου ένα θαύμα, μια αγάπη πλέρια. Γιατί διστακτικά σαν να με φώναξες. Γιατί, μόνο γιατί σε σέναν άρεσε, γι' αυτό έμεινε ωραίο το πέρασμά μου. Σαν να μ' ακολουθούσες όπου πήγαινα, σαν να περνούσες κάπου εκεί σημά μου. Γιατί, μόνο γιατί σε σέναν άρεσε. Μόνο γιατί μ' αγάπησες γεννήθηκα, γι' αυτό η ζωή μου εδόθη. Στην άχαρη ζωή την ανεκπλήρωτη, με ένα ζωή πληρώθη. Μόνο γιατί μ' αγάπησες γεννήθηκα. Μονάχα για τη διαλεχτήν αγάπη σου, μου χάρισε η αυγή ρόδα στα χέρια. Για να φωτίζω μια στιγμή το δρόμο σου, μου γέμισε τα μάτια η νύχτα αστέρια. Μονάχα για τη διαλεχτήν αγάπη σου. Μονάχα γιατί τόσο ωραία μ' αγάπησες, έζησα να πληθαίνω τα όνειρατά σου, ωραία που βασίλεψες. Κι έτσι γλυκά πεθαίνω, μονάχα γιατί τόσο ωραία μ' αγάπησες. Σε περιμένω παντού. Κι αν έρθει κάποτε η στιγμή να χωριστούμε, αγάπη μου, μη χάσεις το θάρρος σου. Η πιο μεγάλη αρετή του ανθρώπου είναι να έχει καρδιά. Μα η πιο μεγάλη ακόμα είναι όταν χρειάζεται να παραμερίσει την καρδιά του. Την αγάπη μας αύριο θα τη διαβάζουν τα παιδιά στα σχολικά βιβλία, πλάι στα ονόματα των άστρων και τα καθήκοντα των συντρόφων. Αν μου χάριζαν όλη την αιωνιότητα χωρίς εσένα, θα προτιμούσα μια μικρή στιγμή πλάι σου. Θα θυμάμαι πάντα τα μάτια σου, φλογερά και μεγάλα, σαν δυο νύχτες έρωτα μες στον εμφύλιο πόλεμο. Α, ναι, ξέχασα να σου πω πως τα στάχια είναι χρυσά και απέραντα, γιατί σ' αγαπώ. Κλείσε το σπίτι, δώσε σε μια γειτόνισσα το κλειδί και προχώρα. Εκεί που οι φαμίλιες μοιράζονται ένα ψωμί στα 8. Εκεί που κατρακυλάει ο μεγάλος ίσιος του φεκισμένου, σ' όποιο μέρος της γης, σ' όποια ώρα. Εκεί που πολεμάνε και πεθαίνουν οι άνθρωποι για ένα καινούριο κόσμο. Εκεί θα σε περιμένω, αγάπη μου.
σε μια φωτογραφία της στιγμής. Είναι αυτό που δεν τολμούν τα χείλη, σε εκείνο το τοπίο της βροχής. Όλα μου λένε πως έχεις κιόλας φύγει, κι ας λάμπει η ξενιασιά της εκδρομής. Εσύ όπου να πας, σ' όποιο ταξίδι, σε λάθος στάση θα κατεβείς. Εσύ όπου να πας, σ' όποιο ταξίδι, σε λάθος στάση θα κατεβείς. Χρόνια μετά και κάτω απ' την Μαρκίζα σε βρήκα που ήρθες για να μην βραχείς. Ίδια η βροχή, τα μάτια σου τα κλείζα. Μα τίποτα όπως πάντα δεν θα πεις. Μονάχα εγώ ρωτώ χωρίς ελπίδα. Πού μένεις, πού κοιμάσαι και πώς ζεις, κι εσύ που ξέρεις όσα η καταίγιδα, δεν έχεις κάτι για να μου πεις. Κι εσύ που ξέρεις όσα η καταίγιδα, δεν έχεις κάτι για να μου πεις. Είπες, θα πάγω σ' άλλη γη, θα πάγω σ' άλλη θάλασσα. Μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί, καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπάθειά μου μια καταδίκη είναι γραφτή. Κι είναι η καρδιά μου σαν νεκρός θα μένει. Ο νους μου ως πότε μες στο μαρασμό αυτό θα μένει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερείπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ. Που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους δρόμους δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σ' ακολουθεί. Στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους. Και στις γειτονιές τις ίδιες θα γερνάς. Και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τα αλλού μην ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε. Δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλη τη γη τη χάλασες. Έβαζες ψεύτικες φωνές, γέλουσες και έκανες πως κλαις, κι εγώ παιδί, άρε μαμά. Πίσω μου τρέχεις μια ζωή, με ένα πιάτο και μια ευχή. Τότε με κράταγες σφιχτά, τώρα κοιτάς από μακριά.
μέσα απ' τα δόντια να μιλάς. Σ' ακούω σαν τώρα, μη με σκάς. Δεν θα σε ανεχτεί κανείς, θα πας καμένος να το δεις. Ύστερα λόγια στο χαρτί, συγγνώμη, σ' αγαπώ πολύ, είμαι εδώ. Άρε μαμά. Ζωγράφιζες και μια καρδιά, με νίκαγες με ζαβολιά και βάζες πάντα στο pick-up το δίσκο με το Ave Maria. Ave Maria. Χάνωσουνα στη μουσική, εσύ γινώσου το παιδί κι εγώ ένας άγγελος στη γη, να σε προσέχω μια ζωή. Τις πόρτες άνοιγες στο φως, να μπει ο ήλιος κι ο Θεός να μας μιλάει. Άρε μαμά. Βράδια ήσουν μια αγκαλιά κι ανάμεσα απ' τα φιλιά έκανες τη φωνή λαγού, τον λύκο και την άλλη που. Κι όταν γύριζα αργά θα σου τα πάρω τα κλειδιά, θα βρεις τις πόρτες πια κλειστές, να με πεθάνεις, αυτό θες. Άρε μαμά, άρε μαμά. Ύστερα λόγια στο χαρτί, συγγνώμη, σ' αγαπώ πολύ, είμαι εδώ. Άρε μαμά. Ζωγράφιζες και μια καρδιά, με νίκαγες με ζαβολιά και βάζες πάντα στο pick-up το δίσκο με το Ave Maria. Ave Maria. Χάνωσουνα στη μουσική, εσύ γινώσουν το παιδί κι εγώ ένας άγγελος στη γη, να σε προσέχω μια ζωή. Χάνωσουνα στη μουσική, εσύ γινώσουν το παιδί κι εγώ ένας άγγελος στη γη, να σε προσέχω μια ζωή. Μαμά, που πας, που πας, που πας, που πας. Υπάρχει, λένε, μια μεγάλη περιπέτεια για τον καθένα μας. Αλλά πού θα τη βρούμε? Προς το παρόν, ξεφυλίζουμε τα παλιά ημερολόγια. Μήπως και σώσουμε κάτι από τα χρόνια. Αλήθεια, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Ποιος θυμάται τι έγινε χτες? Όλα θολά συγκεχημένα. Το πρωί, περπατάω πάνω στα ερείπια 2 πολέμων για να πάω στην κουζίνα για καφέ. Οι αλήτες κοιτάζουν τα τρένα που φεύγουν και τα μάτια τους για μια στιγμή μένουν ορφανά και πάνω στις τζαμαρίες των σταθμών δεν είναι η βροχή, αλλά τα πραγματοποιητά ταξίδια που κλαίνε. Οι μεθυσμένοι τρικλίζουν κάτω από το βάρος της απεραντοσύνης. Έξω από το ορφανοτροφία σωπαίνουν τα διωγμένα παραμύθια και η γυναίκα στο παράθυρο, τόσο θλιμμένη που είναι έτοιμη να φύγει για τον ουρανό. Όλα θολά συγκεχημένα. Οι άλλοι φτιάχνουν από μας ένα πρόσωπο για δική τους χρήση. Ποιοι είμαστε? Άγνωστο. Και μόνο καμιά φορά μέσα στους εφιάλτες μας βρίσκουμε κάτι από τον αληθινό εαυτό μας. Χέρια που γκρεμίστηκαν σε αδέξιες χειρονομίες. Με εξεδένια ευσπλαχνία του δειλινού που σκορπίζει λίγες βασιλικές δαντέλες στα γυροκομεία.
το θεϊκό δικαίωμα των φτωχών πάνω στα υπάρχοντα των άλλων, τα μοναχικά βήματα του περαστικού που σου θυμίζουν όλη τη ζωή σου. Και ο πατέρας μου πεθαμένος, εδώ και τόσα χρόνια, έρχεται κάθε βράδυ και με συμβουλεύει στον ύπνο μου. Μα πατέρα, του λέω, ξεχνάς ότι τώρα είμαστε συνομήλικοι. Ω γενιά μου χαμένη, πήραμε μεγάλους δρόμους, μείναμε στη μέση. Η ώρα του θανάτου μας είναι γραμμένη σε όλα τα ρολόγια. Φίλοι παιδικοί που είστε, με ποιους θα συνεχίσω τώρα την περιπλάνησή μου στο άπειρο? Οι μεγάλοι κάθονται στα καφενεία. Οι γρήλοι τα βράδια προσπαθούν να συλλαβήσουν το ανίποτο. Η μητέρα άνοιγε τα γράμματα με τη φουρκέτα της. Η ζωή μας είναι ένα μυστήριο που δεν μπορούμε να το μοιραστούμε. Μια θλίψη τα απογεύματα, σαν άρωμα από παλιά βιβλία. Και κάθε φορά που προσπερνάμε ένα διαβάτη, είναι σαν να λέμε αντίο σε όλη τη ζωή. Οι επαναστάτες είναι ανήσυχοι για το μέλλον. Οι εραστές για το παρελθόν. Οι ποιητές έχουν επομιστεί και τα δύο. Α, ζωή, μια χειραψία με το άπειρο πριν χαθείς για πάντα. Τα παιδιά ξέρουν καλά ότι το αδύνατο είναι η πιο ωραία λύση. Ενώ στο βάθος του δειλινού, οι δύο οργανοπαίχτες με τα κορντεόν παίζανε τώρα για την τύχη και τα καπέλα τους επιπλέανε ναυαγισμένα στη μουσική. Τα ρολόγια σημαίνουν τις χαμένες ώρες, αλλά κανείς δεν τα πιστεύει. Τα τέλειωτα σήματα κινδύνου που έστειλα και δεν μου είχε ακόμα κανείς αποκριθεί. Όμως κάποτε θα προσπαθήσω να θυμηθώ. Να θυμηθώ πως έφτασα εδώ. Έγιναν όλα τόσο γρήγορα. Οι φίλοι σκόρπισαν. Άλλοι χάθηκαν στον πόλεμο, άλλοι στη στροφή του δρόμου. Οι ερωτευμένοι παντρεύτηκαν και τώρα γερνάνε πλάι σε ανθρώπους ξένους. Τα απογεύματα σηκώνεται καμιά φορά αγέρας. Χτυπούν σαν τύψεις στα παραθυρόφυλλα. Για ποιο ωραίο σφάλμα άραγε? Και η παιδικότητα, ένα ουράνιο σχόλιο στο ένιγμα να υπάρχουμε. Και όταν κάποτε φύγω, δεν θα πάρω μαζί μου παρά λίγο βιολετή από το δειλινό και ένα άστρο από κάποιο παραμύθι. Τρένα που φύγαν, αγάπες μου πήρανε, αγάπες και κλαίνε, ποια μοίρα τις μοίρανε. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά κι αναστενετή καρδιά. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά κι αναστενετή καρδιά. Το τρένο σε πήρε που είχε λιδώνει μου, σε τύλι
Ήρθε η νύχτα κι ορφάνεψα μόνη μου. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά κι αναστενετή καρδιά. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά κι αναστενετή καρδιά. Σας ευχαριστούμε όλους. Το λόγο τον έχει η κυρία Ποδηματά. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας απόψε. Θα σας παρουσιάσω την ομάδα μας. Είμαστε η ομάδα ΟΜ του Δήμου Λίμνης Πλαστήρα. Η Γιούλια Γιώτη, καθηγήτρια πιάνου, καθηγήτρια φιλόλογος. Ο Ιάσονος Ντάλης, μαθητής. Η Γιούλη Μπατζιά. Η Βάσο Ιτσούλα και στο πρόσωπό της συμμετέχει και το Κρυονέρι στην ομάδα ΟΜ. Ο Βασίλης Οντούλιας, σκηνοθέτης, δάσκαλος. Η Μαρία η Κουτσικάκη. Η Ευανθία η Καραγκούνη. Η Νίτσα η Ποδηματά. Εμείς γνωριζόμαστε, είμαι η Γιάννα η Ποδηματά. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ απόψε. Η ομάδα μας είναι ανοιχτή. Όποιος θέλει να έρθει να συμμετέχει. Είμαστε μια ερασιτεχνική ομάδα εθελοντών. Μέσα στα πολλά που κάνουμε καθημερινά, προσπαθούμε να κάνουμε και αυτό που παρουσιάσαμε απόψε. Είναι η 10η παράσταση από το 21 που ξεκινήσαμε και ελπίζουμε να το συνεχίσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον Δήμο Λίμνης Πλαστήρα που μας στηρίζει. Ευχαριστούμε τα παιδιά στον ήχο που είναι όλες τις μέρες κοντά μας και παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στην απόδοση και την επιτυχία. Αλλά πάνω απ' όλα ευχαριστούμε εσάς, γιατί καμιά παράσταση δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την παρουσία σας και τη συμμετοχή σας. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε τα παιδιά με τη φωτογραφία, το βίντεο. Πραγματικά απόψε σας παρακολουθώ. Μας δίνετε πολύ μεγάλη χαρά που μας βοηθάτε τόσο και μέσα από εσάς θα έχουμε αναμνήσεις από την απόψινή βραδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.